Θέλεις να πας στο DM για ψώνια και δεν ξέρεις τι να αγοράσεις, τι αξίζει πραγματικά να μπει στο καλάθι σου. Μπράβο σου λοιπόν. Με βρήκες αυτό το βίντεο. Εδώ σε αυτό το βίντεο σου έχω μαζεμένα όλα τα καλά προϊόντα από DM. Αν δεν είναι σε αυτό το βίντεο, απλά δεν αξίζουν. Το είπα εγώ που 3 φορές την εβδομάδα είμαι σε αυτό το μαγαζί. Έψαξα λοιπόν στην εφαρμογή μου, κοίταξα τι αγόραζα τους τελευταίους μήνες και σου έχω κάνει μια λίστα με τα καλύτερα προϊόντα. Πάμε να δούμε λοιπόν. Από τις αγαπημένες μου σειρές έχω δείξει πολλά προϊόντα πολλές φορές στο Instagram, στο προφίλ μου. Είναι η σειρά της Balea Med. Αν έχεις θέμα με την επιδερμίδα και δεν σ' αρέσουν έτσι πολύ οι κρέμες με τις έντονες μυρωδιές, δεν ξέρεις, έχεις θέμα με σπυράκια, με κοκκινίλες κτλ. Η Balea Med θα γίνει η καλύτερη σου φίλη. Από σαμπουάν για τα μαλλιά μέχρι cleanser μέχρι τζέλ καθαρισμού για το πρόσωπο θα τα βρεις όλα και είναι όλα σοβαρά. Έχω δοκιμάσει τα πάντα, έχω δοκιμάσει μάσκα μαλλιών, το τζέλ καθαρισμού για το πρόσωπο είναι πάντα στο μπάνιο μου μέσα. Πίστεψέ με, είναι οικονομικά και αξίζει να ψάξεις οπωσδήποτε αυτή τη σειρά και να δεις τι άλλα πολλά υπάρχουν. Τώρα που έχετε το καλοκαίρι, όση κολόνια και να βάλεις, αν μυρίζεις υδροτήλα παιδί μου, δεν λέει. Έχω κάνει χάλια εμπειρίες με πολλούς άτομα τα οποία δεν ξέραν το Hydrofugal. Το Hydrofugal για μένα, και το έχω πει και στη μαμά μου, το δοκίμασε και μου είπε με έχει σώσει με αυτό το κοσμητικό, είναι ό,τι καλύτερο. Υπάρχει σε spray, υπάρχει σε roll-on, είναι όντως δηλαδή να βγεις το πρωί και το βράδυ να γυρίσεις, στο μπαχτσέ να σκάψεις, πάλι δεν θα μυρίζεις υδροτήλα. Δοκίμασέ το και έλα εδώ ξανά να μου πεις ευχαριστώ, θα το δεχτώ. Άκου τώρα, σου έχω και ένα μυστικό. Αυτό εδώ το σπρέι είναι για πληγές. Εγώ τι κάνω με αυτό όμως? Βασικά δεν είναι ποτέ κακό να έχεις ένα σπρέι για πληγές στο σπίτι, ποτέ δεν ξέρεις. Εγώ το βάζω σε σπυράκια και κάνει τη δουλειά του. Τα DM πέρα από τα Balea έχουν και μία βιολογική σειρά, την Alveade, και αυτά τα body lotion από την Alveade τα έχω ερωτευτεί. Δηλαδή το πόσο όμορφα μυρίζουν και το πόσο ενυδατώνουν την επιδερμίδα δεν περιγράφεται, φέρνουν πολλές φορές καινούριες μυρωδιές. Αυτά τα δύο είναι από τα αγαπημένα μου. Έχω τρελαθεί και πάντα ή το ένα ή το άλλο θα βρεθεί στο μπάνιο μου. Το DM έχει επίσης και καλές κρέμες χεριών. Εδώ σου έχω δύο. Η μία είναι μία πιο sensitive, αν έχεις θεματάκι. Την έχω πάντα στην κουζίνα επειδή έχω θέμα όταν πλένω τα χέρια μου, θέλω με τα πάντα να βάζω μία κρέμα. Η άλλη είναι Butter Lemon και είναι σαν να τρως ένα κέικ λεμονιού. Θες να φας τα χέρια σου, δεν μπορώ να το περιγράψω. Είναι τόσο οικονομικές και τόσο φανταστικές. Έχει και άλλες μυρωδιές. Αυτές οι δύο για μένα είναι όμως top. Αν πας στα DM θα πάθεις ένα μικρό σοκ με τις μάσκες, με την επιλογή που έχεις τέλος πάντων. Δεν είναι όλες καλές. Αυτό θα σου πω από την αρχή. Είναι οικονομικές, ναι, αλλά δεν είναι όλες καλές. Αυτές οι τρεις είναι μάσκες τις οποίες έχω πάντα όμως στο σπίτι. Επειδή η μία είναι με βιταμίνη C, η άλλη με ρετινόλη και η άλλη που είναι λίγο έτσι πιο για ενυδάτωση. Μετά το μπάνιο, ό,τι πρέπει, αν είναι να επιλέξεις, πάρε μία από αυτές τις τρεις. Είπαμε για την επιδερμίδα, να πούμε και λίγο για τα μαλλιά. Αυτά εδώ τα σπρέι είναι σπρέι προστασίας. Το κόκκινο είναι κάτι το οποίο το βάζω πάντα μετά το μπάνιο στο υγρό μαλλί. Το μόβ από την άλλη είναι όταν θέλω να ισιώσω τα μαλλιά μου. Έχει μία φανταστική μυρωδιά, εμένα μου θυμίζει τσιχλόφουσκα, bubblegum. Το λατρεύω και τα δύο με βοηθούν όμως τα μαλλιά μου να είναι έτσι όπως είναι και να μην, ξέρεις, κάνουμε το styling, ναι, αλλά πρέπει να τα προσέχουμε και λίγο. Άλλο ένα πολύ καλό προϊόν για τα μαλλιά είναι αυτό εδώ το fluid για τη νύχτα, είναι σαν μάσκα μαλλιών, το οποίο δεν το ξεπλένεις, μένει μέσα και το βάζεις έτσι, έχει κερατίνη μέσα. Τα κάνει πάρα πολύ μαλακά, δηλαδή και εδώ γύρω στα 3 ευρώ κάνει αν δεν κάνω λάθος. Αν θες κάτι έτσι να προστατεύει λίγο το μαλλί, να βοηθάει, να το περιποιήσει. Πώς το λέμε, είναι πάρα πολύ καλό και αυτό να το δοκιμάσεις. Πάμε λίγο στα δοντάκια, το πιο σημαντικό πράγμα στο πρόσωπο, να το πούμε έτσι. Τα δοντάκια πρέπει να τα προσέχουμε και μπορείς να τα προσέχεις μία με αυτή την οδοντόκρεμα, η οποία έκανε ένα μικρό χαμούλι πριν 2 χρόνια, 3 χρόνια όταν την έδειξα. Αυτή να ξέρετε έχει μεγάλο θέμα στην οικογένειά μας. Η γιαγιά του άντρα μου, εμείς όλοι μας τη χρησιμοποιούμε. Εμένα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Είχα μεγάλο θέμα με τα δόντια, με το πόσο ευαίσθητα ήτανε. Από τη στιγμή που τη δοκίμασα, είναι το κάτι άλλο. Δεν έχω, ρώτα την οδοντίατρός μου, μιλάμε για το κάτι άλλο. Θέλει πάντα πάρα πολύ λίγο, δηλαδή μιλάμε
πως είναι μια φακή τόσο. Φανταστική. Και επίσης κάτι πολύ καλό από το DM είναι το floss. Το floss, το οποίο πρέπει να πω έχω δοκιμάσει κι άλλα και πάντα επιστρέφω και πάω πάλι πίσω σε αυτό. Κάτι με το οποίο θα πάθεις μεγάλο σοκ αν μπεις σε ένα DM είναι με το πόσα διαφορετικά shower gel υπάρχουν. Έχω μερικές φορές την αίσθηση ότι κάθε εβδομάδα φέρνουν και ένα καινούριο. Για μένα, όσα και να έχω δοκιμάσει, αυτό εδώ είναι το πιο καλό. Μυρίζει αντιλιακό, μυρίζει καλοκαίρι. Όσοι έχετε δοκιμάσει το αντιλιακό από DM, ξέρετε τη μυρωδιά του. Πίστεψέ με, βάλε το αυτό και θα νομίζεις ότι όλο το χρόνο είναι καλοκαίρι, με την καλή την έννοια. Και για το τέλος έχω ένα gadget το οποίο πρέπει να πω δεν το περίμενα, επειδή έχω θέμα με στεγνά πόδια και έχω δοκιμάσει τα πάντα. Είναι σαν λίμα, είναι σαν, δεν ξέρω αν έχει ονομασία, άλλη ονομασία στα ελληνικά. Έκανε μόλις 2 ευρώ και με έχει σώσει. Το χρησιμοποιώ σε στεγνά πόδια, πριν πω για μπάνιο, πριν πω για ντους. Και παιδιά, τα πόδια μου είναι μαλακούτσικα. Όσα χρόνια ζω με τον άντρα μου, τόσα χρόνια χρησιμοποιούμε αυτόν εδώ το καφέ και κάθε φορά όταν έρχεται κάποιος για επίσκεψη με ρωτάει τι καφέ έχεις στη μηχανή του καφέ σου. Τόσο καλός που παίρνω πάντα ποτήρι μαζί στη δουλειά, επειδή δεν μπορώ από τότε να πιω, δηλαδή δεν έχω τύχει σε άλλον καφέ να πω είναι πολύ πιο νόστιμος από αυτό που έχω σπίτι. Αυτές εδώ οι φρυγανιές είναι σαν ένα σνακ που πιστεύεις πως είναι πιο υγιεινό, ίσως είναι και λίγο πιο υγιεινό από μια σοκολάτα. Λατρεύω το συνδυασμό καρύδας σοκολάτας. Πάρ' το έτσι μαζί όταν βγαίνεις, να το δοκιμάσεις και να μου πεις τη γνώμη σου. Αυτά εδώ τα drops σοκολάτας τα έχω επίσης πάντα στην κουζίνα, επειδή για μένα όταν κάνω πρωινό ή όταν κάνω ένα γλυκό και θέλω λιγότερη ζάχαρη κτλ. Ή νηστεύω ξέρω εγώ, τα βάζω, τα περνάω από πάνω και του δίνει μια γλύκα χωρίς να είναι αυτό το σοκολάτα. Δηλαδή είναι υγιεινή σοκολάτα θα έλεγα. Αν είναι και περάσεις και διψάσεις ή θες για το πρωινό σου μια καλή πορτοκαλάδα, έτσι, έναν χυμό φυσικό πορτοκάλι, δεν μπορείς να καταλάβεις όταν σου λέω ότι αυτός ο χυμός είναι πεντανόστιμος. Γενικά έχουν πολύ καλούς χυμούς, να το ψάξεις να δεις τι σου αρέσει, αλλά αυτός με το πορτοκάλι έχει μια άλλη γλύκα θα έλεγα. Αν δεν θες να βάλεις μαλακτικό για τα ρούχα στο πλυντήριό σου, αλλά θες να έχουν έτσι μια ωραία μυρωδιά, δοκίμασε λίγο αυτό εδώ. Είναι κάτι σαν μαλακτικό, απλά δεν είναι, πώς να το περιγράψω, είναι σαν άρωμα για τα ρούχα θα έλεγα. Θέλει πάντα πάρα πολύ λίγο, μπορείς να το συνδυάζεις και με ξύδι ή με οτιδήποτε άλλο βάλεις για να μαλακώσουν τα ρούχα σου και όντως κρατάει αυτή την ωραία μυρωδιά. Το μπλε έχει ένα μπλε και ένα κόκκινο, το μπλε είναι όμως το αγαπημένο μου. Αυτό εδώ το καθαριστικό είναι για τον φούρνο και για τον grill λέει. Εγώ το βάζω στο air fryer και κάνει καταπληκτική δουλειά. Γενικά, αν έχω και ένα ταψί που έχει βγει λίγο έτσι στο φαγητό και έχει καεί πάνω στο ταψί ή ακόμα και για τον φούρνο μου, το βάζω, το αφήνω έτσι λίγο να τραβήξει, τα βγάζει όλα. Τα βγάζει όλα. Είναι ένα από τα πράγματα που θα έχω πιστεύω πάντα μέσα στο σπίτι μου. Με έχει βοηθήσει πάρα πολλές φορές και είναι τόσο οικονομικό και καλό σε αυτό που κάνει. Θυμάσαι που μιλάγαμε πριν για το αντιλιακό και αυτό το shower gel που μυρίζει αντιλιακό? Να που έβγαλε το DM, πρέπει να πω πως δεν το έχουν πάντα, αλλά έβγαλε τώρα και ένα diffuser, πώς το λες, ένα άρωμα χώρου, το οποίο μυρίζει ακριβώς έτσι. Και το είχα αγοράσει πέρσι και μπορώ να σου πω πως όντως με έκανε λίγο να κλάψω επειδή ήταν χειμώνας όταν το αγόρασα, αλλά είναι πολύ καλό αυτό. Καλά, για αυτό το προϊόν έχω κάνει 1002 βίντεο, πρέπει να ήταν το πρώτο βίντεο που πήγε πάρα πολύ viral. Είναι, πώς να σου πω, δηλαδή αν σε ρωτούσα ποια είναι η χειρότερη δουλειά του σπιτιού που έχεις να κάνεις, πες μου γιατί θα έλεγες το σίδερο. Για πες μου, επειδή για μένα θα μπορούσα να καθαρίζω τουαλέτες 10 ώρες, αλλά το να σιδερώσω εσύ δεν λέει. Αυτό το σπρέι αυτό που κάνει, και το χρησιμοποιώ και το έχω στο σπίτι, είναι πρώτον, σου δίνει έτσι μια φρεσκάδα σε πράγματα τα οποία δεν μπορούν να μπουν σε πλυντήριο. Το βάζω έτσι στον καναπέ λίγο, έτσι το ρίχνω για να έχει να μπει ένα άρωμα τέλος πάντων, το οποίο είναι πολύ light θα το έλεγα, αλλά ξέρεις τι κάνει αυτό? Σιδερώνει τα ρούχα. Το βάζεις, το ψεκάζεις δεν λέγεται, ψεκάζεις το μπλουζάκι τέλος πάντων, το αφήνεις λίγο να τραβήξει και είναι... Δηλαδή, αν ταξιδεύω, αυτό είναι πάντα μέσα στη βαλίτσα μου επειδή με έχει σώσει άπειρες φορές.
Αυτά εδώ τα υγρά τα μαντιλάκια πριν βρω τα Sleepy και ακόμα και τώρα που έχω και τα Sleepy είναι για μένα πάντα μες στην τσάντα ή όταν ταξιδεύω ή εδώ στο σπίτι όταν θέλω να περάσω και ξέρω ότι είναι πάγκος της κουζίνας π.χ. Έχει πέσει κάτι και θέλω γρήγορα να το περάσω. Πάρα πολύ καλά. Και αυτό εδώ τον αφρό τουαλέτας τον έχω δείξει, είναι για μένα, έχω ξεχάσει οτιδήποτε άλλο καθαριστικό για την τουαλέτα υπήρξε πριν. Είναι όντως αφρίζει όλη η τουαλέτα, το βάζεις από μέσα εκεί που μπαίνει αυτή η πάπια τέλος πάντων. Και το καλό είναι ότι επειδή αφρίζει σου κατεβάζει και βρωμιές και καθαρίζει και η λεκάνη ταυτόχρονα ολόκληρη. Τέλειο, από τα αγαπημένα μου καθαριστικά για το σπίτι, σοβαρά.